Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέγουλα μαζί, ένα 2 ώρο live, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι το θέμα σήμερα. Να δούμε, ντε, 10 πεντάκτηνα. Μάλιστα. Μία κάρτα που μιλάει για ολοκλήρωση οικονομική, ασφάλεια, οικονομική ασφάλεια βασικά, χρήματα, επιτυχία, αυθονία, επανασύνδεση, όλα τα καλά τα έχει αυτή η κάρτα. Για να δούμε. 3 ράβδι, φεύγουμε από το παρελθόν και πάμε σε ένα μέλλον το οποίο λέει φέρνει μια επανασύνδεση με ένα άτομο το οποίο έχει συναισθήματα για σένα. 9 πεντάκτηνα, υπότιση νερού και 3 ράβδι. Πραγματικά εδώ χρειάζεται, λέει, να αφήσεις οποιαδήποτε κακή ενέργεια υπήρχε στο παρελθόν για να περάσουμε σε ένα μέλλον υπέροχο με την αγάπη, σε ό,τι αφορά την ενέργεια της αγάπης. 9 και 10 πεντάκτηνα. Είμαστε πολύ κοντά λοιπόν σε μια ολοκλήρωση που έρχεται στη ζωή σου. Βασίλισσα νερού, θυσία σε πάρα πολλά πράγματα στη ζωή σου, θυσία για την οικογένεια, για τη ζωή σου, για τους ανθρώπους γύρω σου, μάλλον συγγνώμη, τη ζωή σου τη παίρνω, θυσία γίνεσαι για όλους τους άλλους εκτός από σένα. Πραγματικά μια γυναίκα με πολύ υψηλές ενεργειακές ικανότητες, διαίσθηση, φιλότιμο, καλή φίλη, μια γυναίκα που δίνει τα πάντα για τον κόσμο γύρω της. Μια σταθερότητα λοιπόν έρχεται στα οικονομικά σου, επαγγελματικά σου, γιατί λέει εδώ ότι ξεκινάς κάτι δικό σου, έχεις μια δική σου δουλειά που θέλει τώρα θα αρχίσει να πατάς σε γερά θεμέλια. Καινούργια αρχή λοιπόν, το πιάνεις από την αρχή όλο το θέμα με πολλές εμπειρίες και ειδικά στην αγάπη εδώ με την κάρτα των ερωτών υπάρχει απόλυτη σύνδεση μεταξύ σας και αστέρι φυσικά, έχετε να ολοκληρώσει κάτι συγκλονιστικά καλό για όποιον συμβεί. Πω τι κάρτες μου έβγαλες πάλι σήμερα, τι κάρτες είναι αυτές, τι ενέργεια συγκλονιστική είναι αυτή. Λοιπόν, ναι, το άλλο σου μισό έχει συνδεθεί μαζί σου, λέει, το σκέφτεται πώς να έρθει να κάνετε αυτήν την καινούρια αρχή, σκέφτεται ότι έχει κάνει κάποια λάθη φυσικά, και ποιος δεν κάνει λάθη, η αλήθεια είναι, αλλά προφανώς εδώ θέλει να τα διορθώσει. Ένας υδροχόος βγαίνει εδώ, ένας ιχθύς, βγαίνει ο ταύρος, βγαίνει, όλα τα ζώδια βγαίνουν. Ναι, να το πιάσετε πραγματικά από την αρχή έχοντας όλα τα υλικά και ένα είδος προστασίας πια, να μην ξανακάνετε τα ίδια λάθη. Νάτος και ο βασιλιάς νερού, βασίλισσα νερού, βασιλιάς νερού, το απόλυτο ζευγάρι της αγάπης. Δηλαδή τι είναι αυτό το πράγμα, με λιστάζουν τα χαρτιά. Λοιπόν, κοίταξε τώρα. 10 ράβδι, εσύ 10 ράβδι το άλλο άτομο που σε ενδιαφέρει, αγόρι ή κορίτσι είναι, δεν αντέχετε καθόλου το χωρισμό και οι δυο σας. Δεν αντέχετε ίσως και κάτι οικονομικό που σας, επειδή χωρίσατε, υπήρχε μια οικονομική κατάσταση δύσκολη και ούτε ένας ούτε ο άλλος την αντέχει. Επίσης 6 πεντάκτηνα, πρέπει να έχετε κάνει στη ζωή σας κάτι πάρα πολύ καλό, γιατί ήρθε η ώρα να γυρίσει πίσω αυτό, να ανταμοιφθεί αυτό το καλό που πράξατε. Νάτες και οι εγκυμοσύνες εδώ, εγκυμοσύνη, αυτοκράτηρα, θέλει το κορίτσι εδώ στην παρέα μας να αποκτήσει ένα παιδί, μια οικογένεια, ένα σπιτικό, πάρα πολύ ωραία. Το άτομο που σε ενδιαφέρει το σχεδιάζει όλο αυτό με αργά και σταθερά βήματα, ίσως και παραπάνω αργά από ό,τι αντέχεις, αλλά το θέμα είναι ότι το σχεδιάζει σταθερά, είναι στη φάση ακριβώς για να πάρει το δρόμο της επιστροφής, φεύγει από κάπου που βρίσκεται, έρχεται προς τα εσένα.
ο ήλιος, για να ξεκαθαρίσουν όλα και να μπουν όλα σε μία σειρά. Δεύτερη κάρτα εγκυμοσύνης στην ίδια ευθεία και έχουμε και τα 7 κύπελα, που τώρα πια δεν θέλετε εσείς να ξανακάνετε τα ίδια λάθη, ούτε και το άλλο άτομο. Βέβαια ζούσατε σε μια θολή κατάσταση και ο μεν και ο δεν. Είχατε κάνει λάθη και οι δυο σας λοιπόν, και ο αυτοκράτορας, τι ωραία. Άλλο ένα ζευγάρι που βγαίνει με πολύ ισχυρή δύναμη, άρα θυσιάσατε και οι δύο την αγάπη σας στο παρελθόν, τώρα πάτε με πια πολύ δυναμική, γάμος εδώ, τι να σου πω, με πολύ μεγάλη σιγουριά στο λέω, για όσους πάνε σε μια επανασύνθεση αυτής της ενέργειας εδώ που βλέπουμε, με ήλιο στη μέση, Σε παρακολουθεί το άλλο το άτομο και καλά κάνει, θέλει να έρθει σε σένα κοντά σου, φοβάται όμως μέσα από όλα αυτά που έχει πράξει. Φοβάται και κάνει αργά βήματα όπως είπαμε. Βέβαια δεν αντέχει καθόλου το χωρισμό, είπαμε με τους 10 ράβδους, καθόλου μα καθόλου. Και τώρα ήρθε η ώρα να έρθει κοντά σου για να σου δώσει και να πάρει αυτό που του ανήκει, που του αξίζει. Ο αυτοκράτορας όμως έχει και μία άλλη ενέργεια, πρέπει λέει να μοιράσει κάποια πράγματα εκεί που βρίσκεται, άρα βρίσκεται σε μία κατάσταση που πρέπει και εκεί να ξεκαθαρίσει τα πράγματα και να γίνει μία μοιρασιά, να πάρει ο καθένας ό,τι πρέπει. Ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα μας λένε, ή είχατε γάμο εσείς στο παρελθόν, ή ήσασταν παντρεμένοι με άλλους και τώρα πάτε να κάνετε έναν άλλο γάμο. Με το αστέρι λοιπόν εδώ δείχνει και με τον ήλιο ότι μπορεί να είσαστε και οι δύο γνωστοί. Επίσης γνωστοί σαν παρέα, γνωστοί σαν κοινότητα, γνωστοί στην πολιτεία, γνωστοί στο κράτος, γνωστοί παντού. Μπορεί να έχετε και οι δύο δική σας δουλειά εδώ και να γνωριστήκατε στα εργασιακά σας μαζί. Τώρα συνεργαζόσασταν, είχατε δική σας εργασία μαζί και όπως είπα κάπου ότι δεν αντέχετε άλλο αυτό το χωρισμό, γιατί αν είχατε ειδικά δική σας δουλειά τώρα αυτό μοιράστηκε και οπότε πάει όλο λάθος. Λοιπόν, εγώ θέλω να δω τι έγινε εδώ για να πούμε σε μία σειρά. Εδώ τι έγινε με τα 7 κύπελα. Ο αυτοκράτορας έκανε μία πάρα πολύ λάθος επιλογή και όχι μία, θα σου πω πολλές, παραπάνω από μία. Λάθος το λάθος, ξανά λάθος. Ίσως λοιπόν με αυτά τα λάθη να έχασε για ένα χρονικό διάστημα την αυτοκρατορία του και την αυτοκρατορία όμως την έχασε. Θα σου πω γιατί ήταν ένα άτομο το οποίο ζήλευε πάρα πολύ και είχε μια πάρα πολύ μεγάλη κτητικότητα απέναντί σου και ήθελε όλα να γίνουν κατά πώς βόλευε αυτό το άτομο. Εσείς όσο να προσπαθούσατε να προστατεύσετε αυτό που είχατε, δεν αντέξατε και δυστυχώς ζήσατε αυτόν τον χωρισμό. Εσείς βλέπω ότι είσαστε πολύ δυναμικά άτομα, αλλά με έναν αυτοκράτορα αν τα βάλεις, ακόμα και αυτοκράτηρα να είσαι, και βασιλιά νερού στο κέντρο, μιλάμε ότι αυτό το άτομο όσα και να είχε πετύχει δεν ήταν ποτέ ευχαριστημένο. Οπότε βλέπουμε ότι πολλά πράγματα μπορεί να ξεκίνησαν από τη μητέρα του αυτοκράτορας. Είχε επεκτείνει επίσης τη δική του εργασία μια οικογενειακή επιχείρηση επίσης για κάποιους. Αλλά και πάλι, όπως σου είπα πριν, δεν ήταν ευχαριστημένο αυτό το άτομο. Προσπαθούσε τέλος πάντων να κάνει πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα, με εσάς στήριγμα, εσείς από την άλλη, σου λέω ξανά, θυσία, τι είναι αυτό το πράγμα με σένα, ώσπου τι έπαθες, άδειασες και εσύ, δεν είχες άλλο να δώσεις, τι να κάνεις, τελευές, πρόβλημα αυτό. Τώρα όμως ευτυχώς αυτός ο αυτοκράτορας θέλει να σου επιστρέψει, είπαμε, ένα κομμάτι της αυτοκρατορίας και πάμε να δούμε πώς θα το κάνει αυτό. Ένα κομμάτι λοιπόν το οποίο είπαμε ότι ήρθε η ώρα να ζήσετε μία επανασύνδεση η οποία είναι άνευ προηγουμένου, με την έννοια θα είναι εξαιρετικής ενέργειας, απόλυτη σύνδεση μεταξύ σας, ενώ ο βασιλιάς των Ράβδων δείχνει ότι έχει αρρωστήσει με όλη την κατάσταση. Εδώ ίσως μάθετε κάτι τέτοιο, ότι ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει είναι εξασθενημένος, μπορεί να χρειάζεται και νοσηλεία.
εκτός αν είστε εσείς νοσοκόμα και βοηθούσατε αυτό το άτομο στο παρελθόν, είτε τον ίδιο, την ίδια ή κάποιο μέλος της οικογένειας. Για να δούμε με τους 10 ράβδους, λέει ότι δεν αντέχει αυτό το χωρισμό, δεν αντέχει, σας θέλει πάρα πολύ ερωτικά ειδικά, ό,τι και να μοιράστηκε με άλλα άτομα και αν μοιράστηκε δεν του γέμισαν καθόλου μα καθόλου αυτό το άτομο. Δείχνει εδώ ότι γύρω του υπήρχαν άτομα μόνο για τα οικονομικά και να πάρουν πράγματα. Οπότε παίρνει το δρόμο της επιστροφής, θέλει να φύγει από εκεί, σε ό,τι και αν δημιούργησε, που ήταν ψεύτικο. Υπήρχε μόνο θέλω εκεί και τίποτα άλλο. Σήμερα γιατί τα λέω διπλά και τριπλά δεν κατάλαβα. Σχεδιάζει λοιπόν ακόλουθος πεντάκτηνο και υπότης πεντάκτηνο να στείλει αυτό το μήνυμα. Σχεδιάζει λοιπόν να το στείλει και θέλει, είπαμε, να κάνετε μια καινούρια αρχή. Τελευταία βγαίνει πάρα πολύ ότι έχει έναν μέντορα, ένα βοηθό, ένα ψυχολόγο, κάτι που τον βοηθάει ή την βοηθάει προς αυτή την κατεύθυνση. Ο βασιλιάς του νερού πραγματικά με τις ευαισθησίες που έχει, πραγματικά χρειάζεται κάποιον να τον οδηγεί, γιατί επειδή μας έβγαλε πολύ ζήλια και κτητικότητα, ήταν σε υπερθετικό βαθμό αυτό όλο επάνω σε αυτόν τον άνθρωπο και έπρεπε να μάθει να τα διαχειρίζεται όλα αυτά τα θέματα στη ζωή του. Μου βγάζει ένα κακομαθημένο παιδί που γεννήθηκε με πράγματα τα οποία τα ήθελε όλα δικά του. Τώρα βέβαια σε αυτό δεν πολύ φταίει κιόλας, έτσι, είναι ανάλογα και πώς μας μεγαλώνει η οικογένειά μας. Εδώ μας δείχνει ότι είχε τον τρόπο, τη μαλαγανιά που λέω εγώ, να παίρνει πάντα αυτό που θέλει και το ίδιο έκανε και με εσάς. Απλά κάποια στιγμή, τώρα τι έγινε ακριβώς και δεν είσαστε μαζί, αυτό τώρα πολλά πράγματα μπορεί να παίξανε ρόλο, αλλά εγώ πιο πολύ βλέπω το κακομαθημένο χαρακτήρα αυτού του ανθρώπου, για να είμαι ειλικρινής. Καινούρια αρχή λοιπόν θέλει να κάνει αυτό το άτομο και να σε δικαιώσει. Εδώ βέβαια μπορεί να χρειάζεται να πάρει διαζύγιο αυτός, διαζύγιο εσύ ή να είστε μεταξύ σας στα δικαστήρια και αυτή η κατάσταση, αυτή η εξέλιξη να έχει αρρωστήσει αυτό το άτομο. Με τον ήλιο ξεκαθαρίζει όμως και κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Ποιος είναι ο κλέφτης της ζωής σας, ποιος είναι αυτός που έκανε τελικά τη ζημιά. Στο άμεσο μέλλον λοιπόν αυτό είναι που ξεκαθαρίζει και πάνω στη σχέση σας βγαίνει ότι ο κλέφτης είναι ένα άτομο που χειραγωγούσε τη σκέψη αυτού του ανθρώπου και το έλεγχε σε όλα. Δείχνει επίσης ότι για κάποιο χρονικό διάστημα μπορεί να το πιέσατε εσείς αυτό το άτομο αρκετά και να έκανε μία έκρηξη. Με τη στρατηγική λοιπόν που κάνει, θέλει να έρθει στο σπίτι σου σε βραδινή ώρα και τα 7 κύπελα που μας λέει ότι έκανα πολλές λάθος επιλογές, εδώ δείχνει τώρα ότι έρχεται να... Ίσως να πάτε και μαζί σε κάποιον ειδικό να τα βάλετε λίγο κάτω για να δείτε ποιος τι, ποιος φταίει, ποιος δεν φταίει. Είναι πολύ σωστή αυτή η επιλογή για όποιον την κάνει. Βασίλισσα νερού, θυσία λοιπόν εσύ για την οικογένειά σου, για όλα τα μέλη της οικογένειας, το βλέπεις επάνω σου. Αστέρι, έχεις κάνει ευχή εδώ για να πάρεις ένα δώρο με το χέρι του Θεού, δηλαδή έχει ζητήσει βοήθεια από το σύμπαν να σε βοηθήσει. Εγκυμοσύνες εδώ, η μία αυτοκράτηρα ξαναπαίρνει πάλι τη θέση της στο θρόνο της. Αλλαγμένα τα κορίτσια, έχουν αλλάξει πολλά πράγματα σε αυτή τη διαδρομή και ο αυτοκράτορας που πέφτει ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει και αυτός είναι που είναι το δώρο σου, έρχεται πίσω για να σε δικαιώσει για όλα αυτά που παλεύεις, για τον κλέφτη που παλεύει στην ουσία και γιατί έκλεψαν τη σχέση σας. Τώρα, ο κλέφτης έχει να κάνει με δύο πράγματα. Από τη μία, όπως είπα, ότι ένιωθε φυλακισμένο αυτό το άτομο, και από την άλλη όμως ότι υπήρχε πάρα πολύ ζήλια στο σπιτικό σας, σε αυτό που είχατε τέλος πάντων. Μια ζήλια απίστευτη, όχι μόνο μεταξύ σας, αλλά και από εξωτερικούς παράγοντες, από άτομα που ήταν στο φιλικό σας περιβάλλον, στο επαγγελματικό σας περιβάλλον, στο οικογενειακό περιβάλλον. Εδώ δείχνει για όλους και για όλα. Επίσης δείχνει ένα άτομο που
δεν ξέρω, πρέπει να έχει μία σχέση με το εξωτερικό αυτός που βοηθάει. Έχει μία σχέση τέτοια, είναι δηλαδή πιο ευγενής, έχει μια ιδιαίτερη μόρφωση και τα είδε όλα με μία ματιά τελείως διαφορετική από ό,τι τα βλέπανε όλοι οι άλλοι. Οπότε τι κάνει αυτό το άτομο, μπαίνει στη διαδικασία να αναλάβει, να στηρίξει εσάς ως οικογένεια, ως σχέση. Μπορεί να είναι και ένας πατέρας επίσης, δηλαδή να ενώθηκε πατέρας με γιο ιδιαίτερα και κάπου ο πατέρας να θέλει το παιδί του φυσικά να είναι ευτυχισμένο και να βοηθάει προς αυτή την κατεύθυνση. Ο κλέφτης λοιπόν υπάρχει ακόμη και αρχίζει το άτομο να σκέφτεται ποιος μπορεί να είναι ή αρχίζουν να εμφανίζονται κάποια γεγονότα και σκέφτεται αυτό το άτομο σε σχέση με εσένα ποια είναι η αλήθεια. Βλέπεις, εμφανίζονται λοιπόν άτομα που ήταν στη ζωή σας σε πολύ λάθος χρόνο ή θέλανε πραγματικά να διαλύσουν την κατάσταση. Τώρα, αν ήσασταν παντρεμένοι με διαφορετικούς ανθρώπους, εκείνο το χρονικό διάστημα ήταν ότι συναντηθήκατε σε λάθος στιγμή, σε λάθος χρόνο και δείχνει ότι και οι δυο σας θέλατε να πάρετε διαζύγιο εκεί που βρισκόσασταν και ο μεν και ο δεν. Οπότε ίσως το άτομο σκέφτεται λίγο παραπάνω γιατί δεν το έκανε λίγο πιο πριν. Πάμε να δούμε στο μέλλον, γάμος πέφτει για να δούμε. Ναι, πραγματικά εδώ δείχνει για ένα άτομο το οποίο είναι δεσμευμένο ή έφυγε αυτός από εσάς ενώ ήσασταν παντρεμένοι και φτάσατε μέχρι και στο διαζύγιο. Ξαναλέω, είναι και η μία πλευρά και η άλλη πλευρά τώρα εδώ πέρα. Μη μου μπερδευτείτε. Εσείς που ακούτε έχει σημασία τι σχέση έχετε με αυτό το άτομο, όχι οι άλλοι, αυτοί που τους αφορά. Εσείς που ακούτε λοιπόν ή ήσασταν παντρεμένοι μαζί ή ήταν παντρεμένο αυτό το άτομο ή εσείς ήσασταν με άλλο άτομο παντρεμένο. Εδώ λοιπόν δεν ξέρω ποιος πήρε διαζύγιο, πάντως έπρεπε να γίνει μια τέτοια κατάσταση για να ελευθερωθεί ένας από τους δυο σας ή και οι δύο. Ή εάν πήρατε μεταξύ σας διαζύγιο, τώρα αυτό το άτομο θέλει να γυρίσει πίσω και αναλαμβάνει, είπαμε, ένα μέλος της οικογένειας ή ένας μέντορας για να βοηθήσει προς αυτόν τον δρόμο. Και οι δυο λοιπόν νοσταλγείτε και έχετε προσδοκία για αυτήν τη σχέση. Το μήνυμα γράφει... μάλιστα. Το μήνυμα θα αφορά, θα παραδεχτεί αυτό το άτομο την ανοριμότητα που έχει ή μπορεί να μάθετε ότι εμπόδιο για αυτή την επανασύνδεση μπορεί να είναι ένα παιδί. Ή ο ίδιος όπως σου είπα, ή η ίδια μεγαλώνοντας πολύ σαν παιδί του μπαμπά συγκεκριμένα, κακομαθημένα όμως. Πάρα πολύ. Για να δούμε πάνω στον πατέρα τι βγαίνει. Ναι, έπαιρνε χρήματα από τον πατέρα και άρα υπάρχει και μία ενέργεια εδώ ότι ένας γονιός, ένας πατέρας, όχι για όλους, αυτό είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, το κρατούσε αυτό το παιδί δίνοντας του χρήματα σαν με τσιγκουνιά και έτσι ανάγκαζε αυτό το παιδί να είναι συνέχεια κοντά του και να γίνει λίγο κακομαθημένο θέλοντας κάτι, μόνο να παίρνει, δηλαδή ήθελε μόνο να παίρνει αυτό το άτομο. Γι' αυτό και εσύ έγινες θυσία, γιατί ήθελε να παίρνει τα πάντα από σένα και εσύ θυσιάστηκες ολόψυχα, γιατί ίσως να μην είχες καταλάβει αυτή τη συμπεριφορά που ξεκινούσε και να είχε έναν τρόπο, γιατί μεγάλωσε με αυτόν τον τρόπο, να εκμεεύει την ενέργειά σου χωρίς να το καταλαβαίνεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είσαι έξυπνος εσύ, απλά όταν γαλουχείσαι από μωρό παιδί έτσι, το θεωρείς πολύ φυσικό να παίρνεις πράγματα και εσύ που είσαι άτομο της θυσίας, το θεωρείς πολύ φυσικό να το δίνεις απλόχερα όμως. Τώρα εδώ πέρα λοιπόν και οι δύο κάπου φταίτε. Να πεις φταίω που είμαι καλός άνθρωπος, όχι δεν φταίς που είσαι καλός άνθρωπος, φταίς που τα δίνεις όλα χωρίς να προστατεύσεις τον εαυτό σου, γι' αυτό φταίς. Όπως και το άλλο άτομο φταίει γιατί τα θέλει όλα και δεν έχει σταματημό. Δεν έχει βάλει ένα όριο, ποιο είναι μέχρι εκεί που θέλω, οτιδήποτε είναι αυτό, χρήματα, χαρά, εξουσία. Κατάλαβες, δεν είχε βάλει όριο ποτέ, άρα με τίποτα δεν θα ήταν ευχαριστημένο. Κάποια στιγμή εσύ θα εξαντλειώσουν όπως και έγινε και τότε τι έρχεται το τέλος, γιατί δεν έχει να πάρει κάτι από σένα άλλο.
Τέλος πάντων, με τούτα και μετά, αλλά όμως όταν χωρίσατε εσείς με τους 10 ράβδους, δείχνει πραγματικά ότι δεν τον αντέχει το χωρισμό, όπως και εσείς. Άρα τα τυχόν λάθη που έχει κάνει, ήρθε η ώρα, και γι' αυτό είπαμε γίνονται τα μαθήματα που παίρνουμε και πληρώνουμε κιόλας γι' αυτά. Ήρθε η ώρα λοιπόν να καταλάβει ακριβώς μα ακριβώς ποιος είναι ο ρόλος ο δικός σου στη δική της ζωή. Αλλάξατε εσείς επίσης εδώ δείχνει ειδικά στα κορίτσια ότι, και στα αγόρια, ότι ακολουθούσατε το ρόλο της μητέρας σας. Δεν ξέρω, εσείς σκεφτείτε το λίγο. Σκεφτείτε λίγο πώς συμπεριφερόταν η μητέρα σας για να δείτε αν ταιριάζετε καθόλου, αν ταιριάζουν οι ενέργειές σας οι ενέργειες της μητέρας με εσάς. Δηλαδή είναι σαν ό,τι έκανε η μαμά στη δική της ζωή και δεν το ολοκλήρωνε, φτάσατε σε ένα σημείο να προσπαθείτε να το συνεχίσετε εσείς για να το ολοκληρώσετε. Και εσείς από παιδική ηλικία νιώθετε αδικημένοι εντωμεταξύ. Ένα κουλουβάχατο εδώ πάνω στο σπίτι σας βγαίνει ο εσωτερικός χώρος, άρα εδώ έχουμε διαμόρφωση του εσωτερικού χώρου, θα γίνουν όλα πιο όμορφα. Μας έβγαλε μία εγκυμοσύνη, άρα θα έχουμε γάμους με εγκυμοσύνη, δηλαδή μπορεί να παντρευτείτε ταυτόχρονα και με το μωρό αγκαλιά, το έχουμε δει άπειρες φορές και μόδα έχει γίνει, αλλά έτσι βγαίνει και σε εσάς και δείχνει να πάτε σε ένα καινούριο ή ανακαινισμένο σπίτι ή καινούριο σπίτι. Αυτό σας σκέφτεται το άλλο άτομο βασικά, γιατί είπαμε ότι είστε καρμικό, δεν μπορεί χωρίς εσάς. Εδώ είπαμε αν ζητήσετε βοήθεια από ένα σύμβουλο, ότι να ξέρεις ότι θα είστε πολύ τυχεροί, γιατί εδώ δείχνει ότι θα πέσετε σε έναν άνθρωπο ο οποίος θα σας βοηθήσει ουσιαστικά, και το αγόρι μας λέει ότι νιώθει μόνος του. Επίσης μπορεί να έχει χάσει τη μητέρα του εδώ, αλλά αυτό που φωνάζει όλο το άνοιγμα είναι μοναξιά. Νιώθει μοναξιά, δεν πάει να είχε όλα τα πλούτη του κόσμου. Αλλά νιώθει μοναξιά και δεν χορταίνει. Βέβαια τώρα όμως με αυτή την κάρτα εδώ είπαμε ότι πήρε μαθήματα, για να δούμε. Ναι, του λείπεις εσύ του αγοριού, πέφτεις πάνω στη μοναξιά, σε σένα θέλει να έρθει, εσύ παίρνεις το δώρο. Το ταξίδι που το σκέφτεται είναι ότι δεν ξέρει πότε πρέπει να πάρει την απόφαση, πότε είναι η σωστή ώρα, φοβάται μην ξανακάνει τα ίδια λάθη. Επίσης εδώ κάτι πρέπει να έχει χάσει στα επαγγελματικά και να σκέφτεται και να βλέπει ότι τελικά παίξατε κι εσείς ένα πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή αυτού του ανθρώπου για να καταφέρει ότι κατάφερε και ότι μόνος του τελικά δεν ήταν τόσο δυνατός. Στις προσδοκίες σας πέφτει απίστευτη τύχη και αν έχει χάσει κάτι αυτό θα επιστραφεί, αν έχει χάσει κάτι εδώ για πολλούς μπορεί να το έχει χάσει στο τζόγο. Όμως ευτυχώς με τη δική σας σύνδεση τα πάντα μπαίνουν και τοποθετούνται σε μια πολύ καλή ενέργεια. Πάνω στο λάθος χρόνο που είχατε βρεθεί, πραγματικά δεν είχατε διαχειριστεί σωστά τα πράγματα. Αυτό το άτομο δεν ήταν έτοιμο για να κάνει κάτι σοβαρό εκείνη τη στιγμή που ήσασταν μαζί. Πολύ ανώριμο εκείνο το χρονικό διάστημα, γι' αυτό λοιπόν και όταν έκοψε τη σχέση την έκοψε απότομα και σκληρά. Τελειώνει η ενέργεια της ανοριμότητας, πραγματικά κλείνει αυτός ο κύκλος αυτόν τον άνθρωπο. Τον βλέπεις εδώ με κρίζα μαλλιά που σημαίνει ότι έχει οριμάσει, κλείνει και αυτό της παιδικής ηλικίας, φτάνει πια. Αλλάζει και το άτομο λοιπόν που σε ενδιαφέρει, γίνεται τελείως διαφορετικό, εννοώ θα δεις κάποιες διορθώσεις στη ζωή αυτού του ανθρώπου που θα εκπλαγείς και εσύ. Επάνω στο σπίτι επίσης βγαίνει ότι κάποιοι θέλετε να κάνετε μία καινούρια αρχή. Εσείς αν είστε παντρεμένες, ιδιαίτερα τα κορίτσια, κλείνετε τον κύκλο του γάμου και ακολουθείτε το άτομο που σας ενδιαφέρει, το καινούριο πρόσωπο. Εδώ επίσης λέει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει ότι
έχει μετανιώσει για το σκληρό τρόπο που συμπεριφέρθηκε στο παρελθόν και τα βάζει με τον εαυτό του. Εδώ δείχνει ότι έχουν εμπλακεί και τρίτα πρόσωπα ερωτικά. Στη μετακόμιση επάνω βγαίνει ότι δουλεύει πάρα πολύ επίσης για να κερδίσει χρήματα, ώστε μπορεί να φτιάξει ένα σπίτι με άλλη δυναμική πια. Με τον κύκλο που κλείνεται δείχνει ότι έχετε δουλέψει πάρα πολύ για αυτήν την ιστορία εδώ πέρα και οι δυο σας. Εδώ μια ταραχή σας περιμένει και το σύμπαν θέλει αυτός ο άνθρωπος να σας δώσει την αξία που δεν σας έδωσε στο παρελθόν. Αυτό που σας ταράζει είναι ότι ίσως θα μάθετε εδώ ότι έχει γίνει πολύ γκρινιάρης, πολύ μίζερο αυτό το άτομο, βγάζει μια ενέργεια πολύ γρουσούζικη. Θα μάθετε και θα χαρείτε εσείς από τη μια θα στεναχωρεθείτε, αλλά από την άλλη θα χαρείτε γιατί θα καταλάβετε ότι είστε εσείς η αιτία που δεν μπορεί να ευχαριστηθεί τίποτα στη ζωή του. Εδώ μπορεί να μιλάτε με μια γυναίκα, αδερφή, μαμά του και να σου λέει πω ο Θανάσης βρε παιδί μου, δεν ευχαριστιέται με τίποτα. Βρε έξω βγαίνει, έρχεται με μούτρα. Βρε χρήματα έρχονται στα χέρια του, έρχεται με μούτρα. Δεν το χωράει ο τόπος, μια ιδιοτροπία απίστευτη. Επίσης λέει ότι έχει μάθει για σένα ότι εδώ ότι έχεις κάτι άλλο στη ζωή σου. Αυτό θα το μάθει, θα στο πει ή η μητέρα ή η αδερφή ή μια φίλη δική σας και των δύο. Και γι' αυτό άρχισε να γίνεται λίγο γρουσούς εσύ, επειδή είναι πάρα πολύ ανασφαλής, να το πιστεύει τόσο πολύ, να το έχει κάνει τόσο πολύ σενάριο, που να το έχει μεταφέρει ως πληροφορία μόνο από το σενάριο που έκανε από το μυαλό του. Δηλαδή, αφού πέρασε καιρό, σίγουρα έχει άλλον η Ελένη, με τόση σιγουριά που θα φαντάζεται ότι το είδε κιόλας. Πάντα για φαντασία μιλάω, έτσι. Τα 7 κύπελα έχουν να κάνουν με μια πάρα πολύ θολή κατάσταση στο μυαλό αυτού του ανθρώπου, που το επιβεβαιώνει αυτή η κάρτα, ότι θεωρεί δεδομένο ότι εσύ έχεις ένα άλλο άτομο, αλλά κάτι είδε, τον τάραξε και εκεί τον έπιασαν τα νεύρα ότι δεν μου έδωσες αξία, άσχετα πόσο χρόνο χωρίσαμε, θα έπρεπε να στεναχωριέσαι πιο πολύ για μας και κάτι τέτοια εδώ πέρα. Αλλά επαναλαμβάνω, όλο αυτό είναι στο δικό του μυαλό. Όλο. Και εκεί είναι μάλλον το σημείο που θα του μιλήσει κάποιος και θα του το ξεκαθαρίσει στο μυαλό. Να σταματήσει να δουλεύει τη ζωή αυτό το άτομο μόνο με σενάρια και να πιάσει την πραγματικότητα και την πραγματική ζωή και μετά να κάνουν τη στρατηγική με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων που βγήκε, ώστε να μπορέσει να έρθει αυτό το άτομο πίσω κάτω από φυσιολογικές συνθήκες. Στις πρώτες κάρτες λοιπόν βγήκαν ασύλληπτες κάρτες, δηλαδή ότι πραγματικά αυτή η επανασύνδεση θα πετύχει γιατί πήρατε μαθήματα, αλλά είστε και ένα καρμικό ζευγάρι που εγώ πάντα το βλέπω, λέω Παναγία μου τι ζόρι θα τραβήξει, άρα τραβήξατε πάρα πολύ μεγάλο ζόρι και τώρα ήρθε η ώρα να λυθεί όλο αυτό. Και επίσης εδώ τα κορίτσια ειδικά έχουν κάνει πάρα πολλή δουλειά προς αυτή την κατεύθυνση, να δουλέψουν τη σχέση, έστω και από απόσταση, για να πάρουν αυτό το δώρο. Το πιο βασικό είναι ότι είναι μετανιωμένο αυτό το άτομο, ακόμη και να φωνάζει ότι εγώ είμαι πάρα πολύ καλά, ότι χαίρομαι που είμαι μόνος μου ή μόνη μου, μέσα του αυτό το άτομο έχει μια γκρίνια, παλεύει με τον εαυτό του για να δει ακριβώς το τι είσαι εσύ για αυτόν. Φυσικά και θα το δει στο τέλος και φυσικά θα πάνε όλα καλά. Στο χέρι του κοριτσιού είναι να μην πέσει η ενέργειά του, έτσι, να δουλεύετε συνέχεια με τον εαυτό σας, συνέχεια, ώστε είπαμε να έχετε υψηλή δόνηση. Όλα τα ανοίγματα εμένα κάτι μου λένε, γιατί όλα τα ανοίγματα από ό,τι βλέπω συνέχεια έχουν να κάνουν με πρόσωπα που μιλάω, προσωπικές ιστορίες, σίγουρα, αλλά και όπως έχουμε πει, οι χωρισμοί γίνονται συνήθως για 2, 3, άντε 4 λόγους. Έτσι λοιπόν σε αυτό το άνοιγμα, εγώ κρατάω
αυτό. Αν σε άγγιξε καθόλου, έχει να κάνει με μια απίστευτη ενέργεια καρμικότητας, απίστευτη, και έχετε, θα ξαναπώ, αυτή τη στιγμή έχετε την τέλεια σύνδεση με το αστέρι δίπλα, οι εραστές, δες εδώ πώς συνδέεστε, τι ενέργεια βγαίνει από αυτές τις δύο κάρτες. Το αστέρι έχει να κάνει με τον υδροχόο και με κάτι πάρα πολύ γρήγορο που θα γίνει, πολύ γρήγορη εξέλιξη λοιπόν σε αυτό το άνοιγμα, και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ για τις εγγραφές σου και τη στήριξή σου. Κάνε εγγραφή λοιπόν στο κανάλι αυτό, πάτα το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, και στις δύο περιπτώσεις είναι καλό να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Θα κρατάς από τα βίντεο και τα live μόνο τα καλά στοιχεία. Αυτό έχει να κάνει ως εξής: θωρακίζει τον εαυτό σου με αυτοπεποίθηση, δυναμισμό, και για να γίνει μια επανασύνδεση και ειδικά πετυχημένη, είναι τα δύο στοιχεία που θα σε βοηθήσουν. Η αυτοπεποίθηση και ο δυναμισμός. Όταν είσαι σε άλλη ενέργεια και καθυστερεί όλο αυτό και δεν πετυχαίνει. Οπότε ελευθέρωσε τις κακές σου σκέψεις και προχώρα μπροστά για να πετύχει. Η ενέργεια είναι πάρα πολύ καλή και εγώ σου εύχομαι να γίνει όσο γίνεται πιο γρήγορα. Να προσέχεις, να είσαι καλά.